τίποτα. Το σύνθημα είναι βάλε φωτιά. Την Κυριακή 27 Απριλίου του 1941, τα γερμανικά στρατεύματα κατοχής κατέλαβαν την Αθήνα. Την επομένη, νωρίς το πρωί, οι Γερμανοί αξιωματικοί που ανέβηκαν με φόρα τα μαρμάρινα σκαλιά του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου διαπίστωσαν με έκπληξη ότι το παραλάμβαναν άδειο. Δεν βρήκαν πουθενά ούτε ίχνος από τα χιλιάδες πολύτιμα εκθέματα που κοσμούσαν το μεγαλύτερο μουσείο της χώρας τα προηγούμενα 60 χρόνια της λειτουργίας του. Αντί για τα αγάλματα, στέκονταν μπροστά τους παγωμένοι και ανέκφραστοι οι λιγοστοί αρχαιολόγοι και οι φύλακες που είχαν βάρδια εκείνη την ώρα. Στις επίμονες ερωτήσεις τους, εκείνοι απάντησαν συμβιλικά ότι τα αρχαία είναι εκεί που όλοι γνωρίζουν, κάτω από τη γη. Και είναι αλήθεια ότι τα αρχαία είχαν μόλις επιστρέψει ξανά στο χώμα, δηλαδή στη μοναδική κυβωτό του κόσμου στην οποία θα μπορούσαν να παραμείνουν ασφαλείς. Τα χρόνια πριν από την κήρυξη του πολέμου, του Ιταλοελληνικού πολέμου, έτσι, την κήρυξη του πολέμου την 28 Οκτωβρίου, το Ελληνικό Υπουργείο, όπου υπάγονταν οι αρχαιότητες, που ήταν τότε το παιδείας και θρησκευμάτων, όπως λέμε σήμερα, εκπαιδεύσεως και θρησκευτικών, είχε εκπονήσει ήδη σχέδια ασφαλείας. Σχέδια ασφαλείας υπάρχουν πάντα και σήμερα υπάρχουν. Τι κάνουμε σε περίοδο κρίσης. Σε αυτά τα σχέδια προέβλεπε ότι τα μουσεία πρέπει να εκενωθούν, γιατί υπήρχε ο φόβος του βομβαρδισμού, όχι της κλοπής, του βομβαρδισμού. Και ο βομβαρδισμός ήταν μια καινούργια τεχνολογία πολέμου που είχε μόλις 2-3 δεκαετίες στις αρχές του 20ου αιώνα. Οπότε έπρεπε αμέσως να προετοιμαστούν γι' αυτό. Τα κτίρια μέχρι τότε δεν ήταν μπετονένια. Τα κτίρια το 1940, τα περισσότερα κτίρια της χώρας, ήταν με τον παλιό τρόπο, ήταν πέτρινα και οι οροφές ήταν ξύλινες με κεραμίδια επάνω. Το πιο εύκολο πράγμα είναι να διατρήσει μια βόμβα την οροφή, να πέσει κάτω, να σκάσει στο έδαφος με επιτυχία, πολεμική επιτυχία, δηλαδή να διαλύσει με τα θράψματα ό,τι υπάρχει μέσα σε μια αίθουσα. Αυτός είναι ο τρόπος, τέλος πάντων, που βομβαρδίζει ένα κτίριο παλιάς τεχνολογίας. Ενισχυμένο κτίριο με σκυρόδεμα μπορεί να αντέξει ελαφρές βόμβες, δηλαδή να μην διατρήσουν την οροφή. Δεν ήταν τέτοια η περίπτωση του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου και των περισσότερων μουσείων της Ελλάδας εκείνο τον καιρό. Περίπου 40 μουσεία. Σήμερα είναι 230 τα αρχαιολογικά. Ήταν ήδη πολλά για εκείνη την εποχή, είναι πολλά και σήμερα. Δίνεται λοιπόν η οδηγία της απομάκρυνσης και της εκένωσης του εσωτερικού. Όταν οι αρχαιολόγοι διαβάζουν τις οδηγίες, μάλλον χαμογελάνε. Τις οδηγίες πριν την κήρυξη του πολέμου, έτσι, ας πούμε το καλοκαίρι του 40. Και μάλλον χαμογελάνε γιατί οι οδηγίες προβλέπουν άνεση χρόνου και άνεση χώρου και εργατικό δυναμικό και υλικά. Γιατί έχουν ένα-ένα τα αγάλματα και μάλιστα τοποθετημένα, το καθένα σε διαφορετικό όριγμα, σε θέση ύπτια, ξαπλωτή δηλαδή, το οποίο σημαίνει ότι έχεις άπειρο χρόνο, άπειρο χώρο, γιατί τουλάχιστον εκείνο τον καιρό η έκθεση πρέπει να είχε 600 γλυπτά, εκ των οποίων κάτι λιγότερο από τα μισά ήταν ιστάμενα γάλματα φυσικού μεγέθους ή μεγαλύτερου του φυσικού. Δηλαδή θέλεις άπειρο χρόνο και προσωπικό και χωράφια ολόκληρα για να κάνεις τα ορίγματα. Όταν ήρθε εκείνη η ώρα, δηλαδή την επομένη της κήρυξης του πολέμου, έπρεπε να λύσουν το πρόβλημα εδώ και τώρα. Εγώ θυμούμαι μάλιστα κάποτε είδα και την σελήνη της νύχτας που ήταν η πρωινή σελήνη, την είδα. Γιατί βιαζόμαστε να προχωρούμε, δεν ξέραμε πώς θα κρατούσε ο πόλεμος και τι θα γίνει, δεν ξέραμε τι μπορούσε να συμβεί σε αυτά τα αρχαία. Φωνάξαμε γυναίκες φυλάκων, δεν είχαμε πιο έμπιστος και προς τιμή του ελληνικού λαού λέω για το εξής, αυτές οι απλές γυναίκες δεν είχαν τέτοια επιτήρηση, δεν ήταν δυνατόν να είναι τόσο μεγάλη επιτήρηση. Αυτές οι γυναίκες ήταν τόσο τίμης ώστε μετά στο τέλος που ανοίξαμε δεν έλειπε τίποτα. Τον Οκτώβριο του 1940, όταν κηρύχθηκε ο πόλεμος, μόλις είχα εγγραφεί στο Πανεπιστήμιο πρωτοετής φοιτητής, θυμάται σε συνέντευξή του ο ακαδημαϊκός Σπύρος Ιακωβίδης. Η απόκρυψη είχε ήδη αρχίσει και εγώ πρόσφερα την εθελοντική μου εργασία. Με έβαλαν σε μία από τις αποθήκες όπου υπήρχαν τεράστια κασόνια. Η δουλειά μου ήταν να τυλίγω τα αναγρές σε παλιές εφημερίδες και με μεγάλη προσοχή να τις τοποθετώ στα κασόνια. Μετά τη δουλειά συνέχιζε η ειδική επιτροπή που είχε συσταθεί. Όλοι δουλεύαν εναντίον στο χρόνο με το φόβο της εισβολής των Γερμανών. Και βέβαια με τεράστια προσοχή. Οι ταναγρές τυλίγονταν εύκολα, όμως τα γκία έσπαγαν ακόμα πιο εύκολα. Η δουλειά γινόταν στα υπόγεια του μουσείου. Τα γάλματα τοποθετούνταν σαν άνθρωποι σε διαδήλωση. Στη συνέχεια χύνονταν από πάνω του άμμο που ξεχώριζε το ένα από το άλλο και τα σκέπαζε και από πάνω έπεφτε πλάκα τσιμέντο. Τα παράθυρα των υπόγειων χώρων τα φράζανε με τσουβάλια από άμμο. Με αυτόν τον τρόπο δεν μπορούσαν να πάθουν τίποτε από αεροπερική επιδρομή.
Τα ξύλινα κυβότια με τα πύληνα αγγεία και τα ειδόλια, καθώς και με τα χάλκινα έργα, τοποθετούνταν στις ημιυπόγειες αποθήκες της επέκτασης του μουσείου, που είχε μόλις ολοκληρωθεί προς την οδό Μπουμπουλίνας. Μετά τη συμπλήρωση των χώρων, τα δωμάτια γεμίζονταν μέχρι την οροφή με στεγνή άμμο, προκειμένου να αντέξουν τη διάρρηξη της σημαντένιας πλάκας της οροφής τους από ενδεχόμενο βομβαρδισμό. Λοιπόν, βρισκόμαστε σε μία από τις αίθουσες όπου έγιναν τα ορίγματα. Υπήρχε μία ευτυχής σύμπτωση στα πράγματα. Τα πιο δύσκολα αντικείμενα, δηλαδή τα μεγάλα γάλματα ή τα μικρότερα γάλματα, βαριά, ήταν τα πέτρινα εκθέματα, τα γλυπτά, βρίσκονταν σε εκείνες τις αίθουσες που από κάτω δεν υπήρχε υπόγειο. Δεν υπήρχε δηλαδή υπόσκαφη κατασκευή από το παλιό κτίριο του Τσίλερ που ήταν καμαροσκέπαστες. Υπήρχε χώμα. Εμείς, αν αργότερα βγείτε και παρατηρήσετε το κτίριο στην πρόσωψή του, είμαστε στα αριστερά από τα σκαλιά, όπως κοιτάει κανείς την πρόσωψη του κτηρίου. Αυτές οι αίθουσες λοιπόν στα αριστερά και όλες οι αίθουσες κατά μήκος της Βασιλέως Ηρακλείου, του βόρειου δρόμου δηλαδή, από τους 4 του μουσείου, δεν έχει από κάτω υπόσκαφα υπόγεια, έχει χώμα. Και επειδή το ισόγειο που βρισκόμαστε, εδώ που πατάμε, είναι υπερυψωμένο σε σχέση με το πεζοδρόμιο έξω, σκεφτείτε τα σκαλιά που μας ανέβασαν, όλο αυτό από κάτω ήταν ένας χώρος μπαζωμένος με χώμα, με επιχώσεις. Οπότε είχαν να επιλέξουν δύο πράγματα. Ή βγάζουμε τσούκου τσούκου το καθένα από αυτά τα πράγματα και προσπαθούμε να το πάμε στις αποθήκες, πράγμα αδύνατο, γιατί αυτά τοποθετήθηκαν με μιας. Δεν είχαν τοποθετηθεί με τρόπο τέτοιο ώστε να μπορούν να μπαίνουν και να βγαίνουν εύκολα. Δεν θα χωρούσαν εύκολα. Και το δεύτερο ήταν ωραία. Σπάμε τα δάπεδα, κομπρεσέρ φτιάρια ό,τι έχει ο καθένας, δημιουργούμε τεράστιες τομές και τα βάζουμε κάτω. Τώρα ο γίγαντας ετοιμαζόταν να βυθιστεί στο χώμα για μία ακόμα φορά. Η αίθουσα που τον φιλοξενούσε δεν είχε καμία σχέση με το πώς ήταν κάποτε. Το πάτωμα μπροστά από το βάθρο του ήταν σκαμμένο. Ένα αρκετά πλατή και βαθύ όριγμα περίμενε να τον κρύψει. Μια ολόκληρη ξύλινη κατασκευή, ένα ξύλινο ικρίωμα που ξεκινούσε από το πάτωμα και έφτανε σχεδόν μέχρι και το ταβάνι της αίθουσας, στα σκαλωσιά, είχε στηθεί και καταλάμβανε ολόκληρο το δωμάτιο. Έπρεπε να είναι η πιο γερή κατασκευή για να μπορέσει να συγκρατήσει με ασφάλεια τη μεταφορά του, τη βύθισή του στο χώμα. Και εκείνος, ο θλιμμένος, όμορφος γίγαντας, ήταν δεμένος με χοντρά σκοινιά που περνούσαν μέσα από μια τροχαλία πάνω από το κεφάλι του. Και εκείνη η τροχαλία με τη σειρά της συνδεόταν με χοντρές αλυσίδες με μια ακόμα τροχαλία συνδεδεμένη πιο πάνω στο ξύλινο ικρίωμα. Κι άλλες αλυσίδες κι άλλα σκοινιά κρέμονταν από τις τροχαλίες και έφταναν μέχρι το πάτωμα. Τις αλυσίδες κρατούσαν οι τεχνίτες του μουσείου, προκειμένου να μπορέσουν με ασφάλεια να κατευθύνουν εκείνο τον τεράστιο γίγαντα μέσα στο όριγμα, πίσω, στο χώμα. Με τα μάτια καρφωμένα πάνω του, παρακολουθούσα το γίγαντα που αργά-αργά σηκώθηκε στον αέρα. Αιωρούνταν πάνω από το έδαφος με τη γνωστή μεγαλοπρέπεια και νηφαλιότητα που τον χαρακτήριζε. Λίγο πιο πέρα, άκουσα ένα κλικ και ένα φλας άστραψε. Το 1947, άνοιξη το Πάσχα του 1947. Ο Γιώργος Εφέρης επισκέπτεται το μουσείο και στα τετράδια του γράφει και για την ημέρα που είναι εδώ μαζί με τους αρχαιολόγους, όταν βλέπει να ανοίγουν τα ορίγματα και να σκάβουν και να φτιαρίζουν έξω την άμμο και σιγά σιγά να αποκαλύπτονται του τα κείνα. Ποιητής είναι και είναι και ο ποιητής ούτως ή άλλως που δένει το τοπίο και τη διαχρονία της Ελλάδας με τον τρόπο που εκείνος δημιουργεί έναν ολόκληρο κόσμο. Οπότε δεν θα μπορούσε και αυτό να το αφήσει με μια περιγραφή. Και λέει ότι είναι ένας αναστάσιμος χορός αγαλμάτων. Στην επομένη μέρα, τέλος πάντων, της μαύρης κατοχής που σου έδινε μια παλαβή χαρά. Μέσα σε ένα μουσείο που παρέμενε πληγωμένο και μουντό, αλλά έβγαιναν άνθρωποι από το έδαφος.
αρχαιότητες, όπως είναι πολλά άλλα πράγματα, λες ότι δεν ανήκουν όλα στους ζωντανούς. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να τα διαφυλάξω από τον κίνδυνο της καταστροφής, που είναι μία αναστρέψιμη, γιατί αν γίνουν σκόνη δεν τα ξαναφτιάχνεις. Και ας υπάρχει πάντα η πιθανότητα να διαρπαγούν και να μεταφερθούν αλλού. Θα είναι ακέραια. Η εκένωση των μουσείων δεν έγινε για τον φόβο της απώλειας, έγινε για τον φόβο της καταστροφής. Με έναν άλλο τρόπο αντιμετώπισαν τα γλυπτά σαν να ήταν τα παιδιά και είπανε, με ενδιαφέρει να ζει και να είναι καλά, κι ας είναι σαν άλλο σπίτι. Θα βρω τον τρόπο για να γυρίσει. Αυτό που δεν θέλω ούτε να σκέφτομαι είναι να μην είναι καλά.